Συγχαρητήρια στο Μάτ Λούκα. Ήταν πολύ καλή σήμερα. Ήταν ένα ντέρμπι σε ομάδες που έχουν παρόμοιους στόχους. Δεν είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από την άμυνά μας, κυρία στο πρώτο ημίχρονο. Δεν μπήκαμε με τη διάθεση που θα έπρεπε. Θεωρώ ότι τα 14 γκολ που δεχτήκαμε στο πρώτο ημίχρονο ήταν μάλλον πολλά. Τρέξαμε όμως καλά. Παρ' όλα αυτά, είχαμε αρκετά γκολ στην αντεπίθεσή μας και αυτό μας έβαζε συνέχεια μπροστά στο παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο διαφοροποιήθηκε λίγο η εικόνα. Βελτιώθηκε λίγο η άμυνά μας, αλλά δεν είχαμε τα τρεξίματα του πρώτου. Πήγαμε πιο πολύ σε στατικές επιθέσεις. Τελικά όμως νομίζω ότι από το βάθος του πάγκου μας και από την περισσότερο χρόνο ξεκούραση που μπορούσαμε να δώσουμε στους αθλητές μας, ήρθε το τελικό αποτέλεσμα. Άλλη μια φράση χαρακτήρια στο Δούκα. Για μας ήταν το τρίτο ντέρμπι εκτός έδρας. Μας έχουν μείνει άλλα δύο για να ξεκουραστούμε για τα Χριστούγεννα και νομίζω ότι μέχρι στιγμής έχουμε κάνει ένα ξεπρεπή καλό πρώτο γύρο. Συγχαρητήρια στην ΑΕΚ. Δίκαια κέρδισε. Πιστεύω ότι το σκορ είναι εικονικό. Η αξία και η απόδοση της ΑΕΚ είναι δεδομένη. Ίσως δεν παίξαν καλά από ό,τι είπε και ο προπονητής ο Γιάννης. Εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος. Δεν είχαμε τον ενθουσιασμό για την προσπάθεια αυτή που έπρεπε. Μη κοιτώντας το σκορ. Ίσως από ό,τι κατάλαβα δεν έπαιξε και η ΑΕΚ σίγουρα καλά στο πρώτο ημίχρονο. Μεγάλο σκορ και από τις δύο ομάδες. Τρώγαμε πολύ εύκολα γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Δεν γυρνάγαμε πίσω, δεν γυρνάγαμε συγκεντρωμένα και είχαμε πάρα πολλά κενά. Έφτασε κάποια δόση και γινόταν run and gun. Τέλος πάντων, στο δεύτερο ημίχρονο, νομίζω ότι αλλάζοντας λιγάκι την άμυνα, πίστευα ότι θα έχουμε ακόμα πρόβλημα. Αλλά δεν κάναν τα σούτ αυτά τα έξω που φοβόμουν τουλάχιστον επειδή τη γυρίσαν πίσω την άμυνα. Γενικά από το σκορ σίγουρα είμαστε ευχαριστημένοι. Νομίζω ότι για άλλη μια φορά λέω δίκαια και άξια, δεν κινδύνευσε καθόλου και κέρδισε το παιχνίδι. Συγχαρητήρια στον Δούκα, συγχαρητήρια στην ομάδα μου. Θεωρώ σήμερα ότι το παιχνίδι κρίθηκε στο ότι είχαμε αρκετές επιλογές στην επίθεση και δεν επιτρέψαμε τον αντίπαλο να χρησιμοποιήσει το δυνατό του όπλο, την αντεπίθεση. Σπάσαμε μια δύσκολη ομάδα, μια δύσκολη άμυνα. Η άμυνα του Δούκα πάντα μας προβλημάτιζε και πάντα μας έφερε σε δύσκολη θέση. Σήμερα βρήκαμε πολλές λύσεις στην επίθεση και στο δεύτερο ημίχρονο παίξαμε καλύτερη άμυνα, έτσι και πήραμε την νίκη. Αυτά. Να μάθει να είναι ρεκόρ σου τα 12 τέρματα. Δεν το γνωρίζω. Α, δεν το γνωρίζεις, όχι δεν είναι. Δεν το γνωρίζω. Πώς γίνεται, παίχτες με τόση έφεση στο σχολάδισμα, να μην ξέρετε ποιο είναι το ρεκόρ σας, δηλαδή, γιατί. Θεωρώ ότι συγκεντρώνομαι περισσότερο στο να κερδίσει η ομάδα παρά στα πόσα γκολ βάζω εγώ ή ο κάθε παίχτης. Το σημαντικό είναι ότι έγινε συλλογική δουλειά, έτυχε να γίνει να βάλω εγώ τα γκολ, αλλά συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα μας. Παίζοντας 47 λεπτά συνεχόμενα, αποδεικνύεται ότι είναι πολύ μεγάλη η μονάδα που λέγεται Αλέξης Αλβανός για την ΑΕΚ. Το βγάζετε στο 47 και στο 48 ξαναμπαίνει. Πρέπει να είχατε πολύ μεγάλη κόντρα σε αυτό το λεπτό. Ας με να πω, όχι, δεν θα μπεις και τέτοια. Ισχύει. Όχι. Ευτυχώς δεν έχω δύο προβλήματα. Αντιθέτως, έχουν πολύ μεγάλη συνεργασία, ειδικά στην διαθέση. Δυστυχώς για τον Αλέξη φέτος παίζει, είναι πάρα πολύ καλός, δεν έχει και αλλαγή. Έτσι είναι αναγκασμένος να πάρει τον περισσότερο χρόνο από όλους τους υπόλοιπους, γιατί δεν έχω εύκολο τρόπο να τον ξεκουράσω. Σήμερα έχει και πολύ μεγάλη ικανότητα στο σκοράρισμα, αλλά το πρόβλημα στην ομάδα είναι ότι δεν μπορώ να δώσω τον χρόνο ξεκούρασης που δίνω στους υπόλοιπους αθλητές. Εγώ πάντως δεν το βλέπω για πρόβλημα. Εντάξει. Γι' αυτό σας είπα αργότερα την είχατε, δεν το καταλάβατε. Είναι χρόνια. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια στην ΑΕΚ. Εμείς προσπαθήσαμε όσο γίνεται να είμαστε πιο μαχητικοί. Απλά είναι μεγαλύτερη η κλάση που έχει η ΑΕΚ, όπως είναι προφανές. Προσπαθήσαμε και τα περισσότερα παιδιά από ό,τι φαίνεται ήταν πιο πολύ ενθουσιασμένοι με το γεγονός ότι παίζουν αντίπαλοι με τέτοιους αθλητές. Απλά
θα το δείξει στην πορεία. Χρειαζόμαστε πείρα, πιο πολύ προπόνηση και μυαλό. Μας έλειπε βέβαια η μαχητικότητα και... Αυτό. Έχουμε ρωτήσεις. Ναι, θέλω να ρωτήσω, επειδή είσαι νεαρός αθλητής και έχεις παίξει καλό παιχνίδι, δεν είναι άσχημο το παιχνίδι, τουλάχιστον στα δικά μου πράγματα. Πόσο εμπειρία κερδίζει ένας αθλητής όταν όχι μόνο τους βλέπει απέναντί του και τους αντιμετωπίζει, αλλά κάνει και το καλύτερο δυνατό που μπορεί εκείνη τη στιγμή. Πόση δύναμη σου δίνει αυτό για αύριο, να ξανάρθεις και να συνεχίσεις πιο δυνατά. 100%. Ίσως και 200%. Εγώ αυτούς τους αθλητές τους έβλεπα και τους θαύμαζα από όταν ξεκίνησα το handball. Οπότε για μένα αυτό που συνέβη σήμερα ήταν ούτε στα καλύτερα μου όνειρα, να σας το πω και έτσι.